Αγαπητοί φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Πρώτη εκπομπή για το νέο έτος, το 2026, μια χρονιά η οποία θα είναι με έντονες προκλήσεις, με έντονες θα έλεγα συγκινήσεις, οι οποίες προετοιμάζονται σε παγκόσμιο αλλά και σε εγχώριο σκηνικό, και βέβαια στο κομμάτι που αφορά τα του οίκου μας και τα των δανειοληπτών, να είστε σίγουροι ότι θα είμαστε ακόμη πιο δυναμικοί, πιο αποκαλυπτικοί. Και για να σας δείξουμε όλους εσάς τους αγαπητούς φίλους που μας παρακολουθείτε σχεδόν κάθε εβδομάδα και δεχόμαστε καθημερινώς τηλέφωνα, προκειμένου να μας συμβουλευτείτε και να ανατρέξει σε εμάς προκειμένου να σώσουμε τις περιουσίες σας, υποσχόμαστε και δεσμευόμαστε ότι το 2026 θα είναι μια χρονιά σταθμός για όλους μας. Και θα είναι μια χρονιά σταθμός γιατί επίκειται να γίνουν συγκλονιστικές εξελίξεις, τουλάχιστον στα ζητήματα τα οποία διαχειριζόμαστε, και θα τα δείτε και στην πορεία της εκπομπής μας. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, έχουμε πει πολλές φορές μέσα από την εκπομπή μας ότι πρωταρχικός και βασικός παράγων της οικονομικής καταρρεύσεως της χώρας μας είναι η ίδια η Τράπεζα της Ελλάδος, η οποία βέβαια λειτουργεί μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, στην οποία καταγγέλλουμε εδώ σχεδόν κάθε εβδομάδα την κατάφορη παραβίαση του ρόλου της ως κεντρική τράπεζα μέσα στα πλαίσια άσκησης νομισματικής πολιτικής, μέσα στα πλαίσια αύξησης πιστωτικής επέκτασης προς την ελληνική οικονομία, την οποία δεν διαπράττει, και παράλληλα όμως αυτό το οποίο συμβαίνει τουλάχιστον τα τελευταία 10 χρόνια είναι η ρευστότητα στο κύκλωμα της οικονομίας να βαίνει συνεχώς μειούμενη. Πριν από λίγες μέρες, πρώτη εβδομάδα Ιανουαρίου, ήρθε η ίδια η Τράπεζα της Ελλάδος να μας επιβεβαιώσει περί του λόγου του αληθές. Και περί του λόγου του αληθές, και να δούμε και την πρώτη κάρτα, η οποία πρώτη κάρτα, όπως βλέπετε αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, μας δείχνει τα υπόλοιπα δανείων τα οποία έχουν δοθεί στην ελληνική οικονομία τον Ιανουάριο του 2025, δηλαδή πριν από ένα χρόνο, τα οποία ανέρχονταν όπως βλέπετε στα 34,7 δισεκατομμύρια, και το αντίστοιχο ποσό, το οποίο ήταν το Νοέμβριο του 2025 και περιμένουμε το Φεβρουάριο να δημοσιευτούν τα ετήσια, ήταν στα 34,150 εκατομμύρια. Που σημαίνει ότι μέσα σε ένα χρόνο μόνο τα υπόλοιπα δανείων έχουν μειωθεί περίπου στα 600 εκατομμύρια ευρώ. Που σημαίνει ότι εδώ πέρα γίνεται ένα, θα λέγαμε, τραπεζικό πείραμα το οποίο δεν έχει ιστορικό προηγούμενο. Δεν υπάρχει πουθενά αλλού στον κόσμο τραπεζικό σύστημα που να μην υπάρχει πιστωτική επέκταση. Γιατί πολύ απλά αυτός είναι ο ρόλος μιας κεντρικής τράπεζας. Δεν μπορεί να τηρείται ο πληθωρισμός πλησίων και κάτω του 2% με μια τέτοια εγκληματική νομισματική πολιτική που ασκεί πρωτίστως η Τράπεζα της Ελλάδος, που δεν πιέζει τα πιστωτικά ιδρύματα να αυξήσουν τη ρευστότητα προς το κύκλωμα της οικονομίας, προκειμένου να ανασάνει για να μπορούν να εξυπηρετούνται και οι λειτουργίες της οικονομίας, αλλά και πόσο μάλλον οι οφειλές προς το τραπεζικό σύστημα και προς οφειλές προς τρίτους, είτε είναι δημόσιο, ασφαλιστικά ταμεία και στις μεταξύ μας συναλλαγές. Άρα λοιπόν τα υπόλοιπα δανείων, όπως βλέπετε, βαίνουν συνεχώς μειούμενα. Αν αυτό το ποσό, κύριε, το φτάσει στο 0, να ξέρετε δεν θα υπάρχει ούτε ένα ευρώ στην οικονομία προκειμένου να μπορεί να επιβιώσει ο καθένας από εμάς. Παράλληλα όμως διατελείται ένα επιπλέον, θα λέγαμε, εγκληματικό στα πλαίσια άσκησης νομισματικής πολιτικής και εποπτικού ρόλου που οφείλει να έχει η Τράπεζα της Ελλάδος, και να δούμε την επόμενη κάρτα που έρχεται και επιβεβαιώνει αυτά τα οποία τα λέμε εδώ και 3 χρόνια, δηλαδή ότι οι τράπεζες στη χώρα μας είναι πλέον ένα καρτέλ, δεν υπάρχει κανένας να τις ελέγξει, με τις ευλογίες της Τράπεζας της Ελλάδος ουσιαστικά υφαρπάζουν το βιος, τον πλούτο και το χρήμα της ελληνικής κοινωνίας. 7 Ιανουαρίου λοιπόν έρχεται η Τράπεζα της Ελλάδος, όπως το βλέπετε, και μας λέει ότι το μέσο σταθμισμένο επιτόκιο των νέων καταθέσεων παρέμεινε σχεδόν αμετάβλητο στο 0,3%, ενώ το αντίστοιχο επιτόκιο των νέων δανείων αυξήθηκε κατά μέσο όρο στο 4,65%. Το περιθώριο επιτοκίου μεταξύ καταθέσεων και δανείων αυξήθηκε στις 4,35 εκατοστιαίες μονάδες. Αυτό, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, γιατί συμβαίνει? Συμβαίνει γιατί πολύ απλά
και ενώ βρισκόμαστε σε μια, θα λέγαμε, συνθήκη αποκλιμάκωσης και σταθεροποίησης των επιτοκίων τόσο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας αλλά και των επιτοκίων Euribor και όλων αυτών των οποίων χρησιμοποιούν οι τράπεζες προκειμένου να χρηματοδοτούν την οικονομία, εδώ πέρα στην Ελλάδα υπάρχει το παγκόσμιο φαινόμενο οι κεντρικές τράπεζες να μειώνουν τα επιτόκια και την ίδια ώρα οι εμπορικές τράπεζες να αυξάνουν τα επιτόκια δανεισμού. Αυτά μόνο στην Ελλάδα μπορούν να συμβούν. Δεν συμβαίνουν πουθενά αλλού. Και την ίδια ώρα που ενώ ο πληθωρισμός, όπως ανακοινώθηκε, είναι υπέρυξη του 2,5%, αυτή τη στιγμή τα επιτόκια, τα μέσα επιτόκια καταθέσεων είναι ουσιαστικά μηδενικά, όπως βλέπετε, στο 0,3%. Που ενώ θα έπρεπε τουλάχιστον με νομοθετική παρέμβαση οι τράπεζες να δίδουν επιτόκια καταθέσεων αντίστοιχα με το ύψος του πληθωρισμού. Γιατί αν δεν είναι ίσο με το ύψος του πληθωρισμού, ουσιαστικά και μόνο που θα κάνει κάποιος κατάθεση σε μία τράπεζα, χάνει αγοραστική δύναμη μέσα στο διάβα του χρόνου, από χρόνο σε χρόνο. Άρα λοιπόν, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, αντιλαμβάνεστε εδώ πέρα ότι το βασικό πρόβλημα το οποίο εξελίσσεται και δρομολογείται και έχει γιγαντώσει τόσο πολύ τα μη εξυπηρετούμενα δανείων, και θα το πούμε για ακόμα μια φορά, οφείλεται αποκλειστικώς και μόνος στο ρόλο της Κεντρικής Τράπεζας. Τελεία και παύλα. Πάμε να δούμε και την επόμενη κάρτα, η οποία επόμενη κάρτα, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, είναι κάτι το οποίο το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, το έχουμε δείξει πάρα πολλές φορές και σήμερα λοιπόν θα σας δείξουμε μια χαρακτηριστικότατη περίπτωση στην οποία αποδεικνύεται ότι οι τράπεζες και οι σέρβισες σε αυτή τη χώρα γράφουν στα παλαιότερα των υποδημάτων τους τόσο τους νόμους όσο και τις δικαστικές αποφάσεις και του Αρείου Πάγου αλλά και όλων των εποπτικών οργάνων και ακόμη και σήμερα λοιπόν που μιλάμε τον παραβιάζουν. Τι εννοούμε όταν λέμε παραβίαση καταχρηστικών όρων και των τραπεζών και των σέρβισες? Για να δούμε την επόμενη κάρτα. Λοιπόν, εάν αγαπητοί μου φίλες και φίλοι έχετε πάρει στεγαστικό δάνειο, καλό θα ήταν να βρείτε την δανειακή σύμβαση εκεί που την έχετε κρυμμένη στα συρτάρια σας, να την πάρετε, να τη διαβάσετε, μια και ξέρω ότι περισσότερο όταν πήρατε δάνειο ούτε καν τη διαβάσατε, βάλατε μια υπογραφή και φύγατε. Και αν εσείς που επίκειται να υπογράψετε σχέδια ρυθμίσεων είτε με τράπεζες είτε με funds, πριν το υπογράψετε να διαβάσετε. Γιατί? Μία βασική καταχρηστική χρέωση, τα ψηλά γράμματα που λέμε που εφαρμόζουν οι τράπεζες, είναι ότι υπολογίζουν τον τόκο με έτος βάσης 360 ημερών, ενώ το ορθό, όπως ξέρετε πολύ καλά, είναι 365 μέρες και στην περίπτωση δίσεκτου έτους 366. Το έτος λοιπόν βάσης 360 ημερών είναι μια παράνομη συμβατική μέθοδος υπολογισμού τόκων που χρησιμοποιείται ευρέως στις τράπεζες και στις συμβάσεις τις οποίες μας δίνουν να υπογράψουμε, το οποίο κατά κύριο λόγο συμβαίνει στα στεγαστικά δάνεια, αλλά έχει παρατηρηθεί και σε κατανοητικά δάνεια και σε επιχειρηματικά. Γιατί αυτό συμβαίνει? Γιατί οι τράπεζες, ενώ θα έπρεπε ο τόκος να υπολογίζεται κεφάλαιο επί ημέρες που γίνεται ο εκτοκισμός δια 365, το κάνουν 360. Η διαφορά ποια είναι? Θα σας δείχνουμε ένα παράδειγμα για να καταλάβετε πώς η τράπεζα, ενώ σας λέει το επιτόκιο δανεισμού σας είναι τόσο, πώς αυξάνεται. Για να δούμε την επόμενη κάρτα. Ένα παράδειγμα θα σας δείξουμε. Ας πούμε λοιπόν ότι πρόκειται για ένα απλό δάνειο ύψους 100.000 ευρώ με ένα ετήσιο επιτόκιο 6%. Εάν υπολογιστεί με 365 μέρες, ο τόκος που αντιστοιχεί είναι 100.000 επί 6% επί 365 δια 365 που είναι οι μέρες ημερολογιακές που έχει ένα έτος. Που σημαίνει ότι πληρώνετε τόκος, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, μία και το επιτόκιο είναι 6%, 100.000. Όμως οι τράπεζες τεχνιέντος, γιατί οι περισσότεροι δανειολήπτες δεν την χάνουν να γνωρίζουν ή δεν συμβουλεύονται εξειδικευμένους ανθρώπους, ενώ σου λέει η τράπεζα με επιτόκια 6%, γράφει από κάτω ότι λέει το έτος υπολογισμού βάσης είναι με 360 μέρες. Που σημαίνει τι? Ότι ενώ θα έπρεπε να γίνει ο πολλαπλασιασμός 100 επί 6 επί 365 δια 365, εδώ συμβαίνει το 365 δια 360. Που σημαίνει ότι η τράπεζα μέσα στο χρόνο σου έχει πάρει επιπλέον σε τόκους 83,33 ευρώ επιπλέον. Δίχως να το καταλάβεις,
δίχως να το αντιληφθείς, και λες εσύ πήρα ένα δάνειο 100.000 με 6% επιτόκιο, ενώ θα έπρεπε να πληρώσω 6.000, μου έρχεται χαρτί από την τράπεζα και μου λέει ότι χρωστάς 6.083,33. Γιατί? Δείτε το λόγο λοιπόν. Λοιπόν, όπως βλέπετε, προσαυξάνει δηλαδή τον τόκο επί του συνολικού χρεωθέντος τόκου κατά 1,39%. Είναι μια παράνομη, αθέμητη πρακτική που εφαρμόζουν οι τράπεζες και οι services πλέον, ενώ είναι παράνομες από το 2008, μια και υπάρχουν συγκεκριμένη νομοθεσία. Ποια είναι η νομοθεσία? Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, καταρχάς υπάρχει η κοινή υπουργική απόφαση, η Z1-798, 25 του 2008, και για αυτούς που μπορούν και θέλουν να βρουν τον νόμο, μπορούν να αναζητήσουν από το Εθνικό Τυπογραφία το ΦΕΚ, το υπαριθμόν 1353 τεύχος Β, 11/7/2008, που ουσιαστικά έγινε μια ενσωμάτωση κοινοτικής οδηγίας της υπαριθμών 98/7, η οποία βέβαια ουσιαστικά τι λέει? Ότι απαγορεύει τις τράπεζες να υπολογίζουν τον τόκο με έτος βάσης 360 ημερών. Η απαγόρευση αυτή ισχύει ανεξαρτήτως τρόπου εκτοκισμού του δανείου, είτε πρόκειται για σταθερό επιτόκιο, είτε για επιτόκιο το οποίο έχει ως αναφορά τα παρεμβατικά επιτόκια της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, είτε πρόκειται για Euribor ή οτιδήποτε άλλο επιτόκιο αναφοράς χρησιμοποιείται στη δανειακή σύμβαση. Αυτός λοιπόν ο όρος κρίνεται καταχρηστικός βάσει του άρθρου 2 παράγραφος 1 του νόμου 2251 του 1994, παραβιάζει την αρχή διαφάνειας και τις δικαιολογημένες προσδοκίες που έχει ένας καταναλωτής συνάπτοντας μία σύμβαση με την τράπεζα, θεωρώντας ότι η τράπεζα τηρεί την νομιμότητα, και εδώ αποδεικνύεται ότι οι κύριοι αυτοί παρανομούν κατά κόρον. Δημιουργεί πρόσθετη επιβάρυνση, την οποία δεν την ενημερώνουν στους δανειολήπτες οι κύριοι των τραπεζών και των servicers. Υπάρχουν παρόλα τα αυτά και αποφάσεις αεροπαγητικές, η υπαριθμόν 261 του 2023, η 1331 του 2012, και πολλές βέβαια αποφάσεις μονομελών και πολυμελών πρωτοδικείων, να μην τις αναφέρουμε, τις βλέπετε στις οθόνες σας, οι οποίες κάνανε δεκτές τις ανακοπές, αναγνωρίζουν την καταχρηστικότητα που έχουν χρησιμοποιήσει αυτά ο τρόπος εκτοκισμού οι τράπεζες, και με αποτέλεσμα οι δανειολήπτες να προστατέψουν την περιουσία τους από έναν τυχόν πληστηριασμό. Πρόσφατα βέβαια, και οφείλουμε να το τονίσουμε, ότι σε αυτήν την καταχρηστικότητα των τραπεζών και των servicers, κατόπιν καταγγελίας δανειοληπτών, προς τη Γενική Γραμματεία Εμπορίου επευλήθηκε πρόστιμο ύψους 216.500 ευρώ στην Συνεταιριστική Τράπεζα Καρδίτσας, η οποία ουσιαστικά τι είπε? Δεν με ενδιαφέρει τι λέει ο νόμος, τι λέει η κοινοτική οδηγία, τι λένε οι αεροπαγητικές αποφάσεις, τι λένε αποφάσεις χαμηλότερων δικαστηρίων, πρωτοδικείων και ειρηνοδικείων, και εγώ χρεώνω με έτος βάσης 360. Να δούμε λοιπόν και τη συγκεκριμένη απόφαση της Γενικής Γραμματείας του Εμπορίου. Έχει εκδοθεί 18 Αυγούστου του 2025, στην οποία λοιπόν, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, επιβλήθηκε αυτό το πρόστιμο δια το λόγο ότι η συγκεκριμένη τράπεζα δεν τήρησε τον νόμο. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε? Αυτό είναι το βασικό ερώτημα και ζητούμενο. Πρέπει οπωσδήποτε, πρώτο και σημαντικότερο, να κάνουμε ελέγχους της δανειακής σύμβασης. Το αμέσως επόμενο βήμα, και να δούμε την επόμενη κάρτα, εάν διαπιστωθεί, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, είτε πρόκειται για δάνειο σε ευρώ, είτε πρόκειται σε δάνειο σε ελβετικό, θα πρέπει να επικοινωνήσετε τα τηλέφωνα που βλέπετε στις οθόνες σας, προκειμένου να προβούμε σε έναν έλεγχο για να σας αποτυπώσουμε επακριβώς τι επιπλέον ποσό σας έχει χρεώσει η τράπεζα. Αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσετε ακόμα και αν το δάνειό σας είναι ενήμερο, στέλνοντας ένα εξώδικο στην τράπεζα και καλώντας τους να συμψηφίσουν όλες τις επιπλέον χρεώσεις από την ημέρα της εκταμείευσης του δανείου σας μέχρι και σήμερα, να συμψηφίσουν δηλαδή το ποσό της απέτησης για το υπόλοιπο του δανείου σας. Στην περίπτωση όμως που σας έχει εκδοθεί διαταγή πληρωμής, είναι πάρα πολύ χρήσιμο, ακόμη και αν έχετε δικηγόρο, να επικοινωνήσετε μαζί μας, έτσι ώστε να έρθετε σε συνάντηση με τον δικηγόρο σας και εμείς, προκειμένου να σας βοηθήσουμε να βάλετε έναν πρόσθετο λόγο ανακοπής,
ο οποίος πιθανολογείται βέβαια, να κερδιθεί στο δικαστήριο έτσι ώστε να μπορέσετε να προστατεύσετε την περιουσία σας. Είναι πάρα λοιπόν πολύ σημαντικό να δείτε ακριβώς και αν έχετε δικηγόρο, τον έλεγχο να τον κάνει ο δικηγόρος, προκειμένου να μπορέσετε να δείτε αυτή την καταχρηστική χρέωση την οποία σας χρεώνουν οι τράπεζες και μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε εξωδικαστικός είτε δικαστικός. Δεν είναι τυχαίο, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, ότι έχουμε πετύχει τόσες πολλές δικαστικές αποφάσεις και θα τις δούμε στην πορεία με, θα λέγαμε, απόφαση σταθμός και ορόσημο, την υπαριθμόν 185 του 2025 του εφετείου πατρών που αφορούσε μέλος του σωματείου μας και από ό,τι έχετε ενημερωθεί ήδη, γιατί όσοι μας παρακολουθούν ξέρουν, οι κύριοι της Ντοβάλιου μας καταθέσαν αίτηση αναιρέσεως και περιμένουμε την ημερομηνία δικασίμου. Παρόλα τα αυτά όμως εμείς δεν μείναμε με χέρια σταυρωμένα. Ως σωματείο στείλαμε εξοδίκως τη συγκεκριμένη απόφαση και καλούμε την Ντοβάλιου να απέχει οποιαδήποτε διαδικασία αναγκαστικής εκτέλεσης και στην οποία η Ντοβάλιου μας απέστειλε μια επιστολή, ας πάμε να τη δούμε. Αυτή είναι η επιστολή που λάβαμε ως σωματείο, που ούτε λίγο ούτε πολύ μας είπε ότι ναι, είναι μια απόφαση φετίου, αλλά υπάρχουν άλλες αποφάσεις οι οποίες μπορεί να κρίνουν διαφορετικά και ακριβώς το αντίθετο. Αν λέτε κύριε της Ντοβάλιου ότι ισχύουν όλα αυτά που λέτε, τότε γιατί κατατέθηκε αίτηση αναιρέσεως και γιατί μας πάτε στον Άριο Πάγο. Παρόλα τα αυτά λοιπόν, εμείς οφείλουμε να προστατέψουμε όλους τους δανειολήπτες και ειδικά αυτούς που έχουν χαρτοφυλάκιο που προέρχεται από Εθνική Τράπεζα και είναι της Frontier και τη διαχείριση Νέα και Ντοβάλιου να επικοινωνήσουν μαζί μας. Βέβαια, καθήλυν αρμόδια για αυτήν τη διαδικασία δεν είναι άλλη από την εξαιρετική, ανεπανάληπτη και θα έλεγα η πιο επιτυχημένη στον κλάδο της, την μελπομένη Ελένη Μπάχλα, διαπιστευμένη διαμεσολαβήτρια. Μελίνα, σου καλησπέρα. Καλησπέρα Πανώ. Να μας δείξει κάμερα, δεν ξέρω, μας πάρει. Καλησπέρα και στους φίλους που μας παρακολουθούν. Θα λέγαμε ότι η Μελίνα είναι από τις πιο παλιές στον χώρο. Πριν ακόμα ακούσει και ξέρει ο κόσμος τι είναι η διαμεσολάβηση, την εποχή που η Μελίνα το 2011-2012 συζητούσε για κουρέματα δανείων, οι διευθυντές των τραπεζών γελούσανε. Έχεις πλέον, κοντεύουμε 15 ετία εμπειρία πάνω στο συγκεκριμένο αντικείμενο, με τεράστιες επιτυχίες και οι οποίες βέβαια επιτυχίες δεν κρίνονται μόνο στο κομμάτι το εξωδικαστικό, αλλά και στο κομμάτι πλέον των δικαστικών αποφάσεων. Και γι' αυτό λοιπόν σου δίνω το λόγο να μας πεις ακριβώς και για τη συγκεκριμένη απόφαση και την επιστολή που στείλαμε, αλλά και ό,τι άλλο θέλεις να μας πεις στην πορεία. Εντάξει, σίγουρα πάρα πολύ σημαντική η συγκεκριμένη απόφαση, η 185 του 25 από το εφετείο πατρών, όπου κρίθηκε άκυρη η διτροπή, ουσιαστικά η μεταβίβαση των δανείων από την Εθνική Τράπεζα στην ξένη συναλλοδαπή εταιρεία, την Ιρλανδική, τη Frontier. Αναμένουμε βέβαια και τον Άριο Πάγο, να έχουμε μια μετάκλητη πλέον απόφαση. Υπάρχει σίγουρα νομολογία, είχαμε ήδη πάρα πολλές αποφάσεις και στον πρώτο βαθμό και σε αναστολές εν ώψη εφετείου, δηλαδή να έχουμε πάει στο εφετείο, να μας έχουν χορηγήσει αναστολή, επειδή θεωρούν ότι θα ευδοκιμήσει αυτός ο λόγος μας και θα γίνει δεκτή η ανακοπή κατά του πληστηριασμού. Ακριβώς. Σίγουρα υπάρχουν πολλές αποφάσεις, όπως σίγουρα υπάρχουν και πολλές αντιφατικές αποφάσεις στον πρώτο βαθμό. Δηλαδή και εμάς η απόφαση αυτή, η εφετειακή που έχουμε σήμερα, που μιλάμε, την 185, στον πρώτο βαθμό ήταν απορριπτική. Ο δικαστής δηλαδή είχε κρίνει διαφορετικά στον πρώτο βαθμό. Σωστά. Οπότε αναμένουμε, θα δούμε, σίγουρα είναι μια πολύ σημαντική απόφαση. Εκεί θα δοθεί η μητέρα όλων των μαχών, γιατί ουσιαστικά δεν θα επηρεάσει μόνο το χαρτοφυλάκιο της Frontier. Αντιλαμβάνεσαι ότι μια απόφαση αεροπαγητική, την οποία θα δώσουμε όλοι μας τη μάχη, και αν και εφόσον κερδιθεί, θα συμπαρασύρει ουσιαστικά όλα τα χαρτοφυλάκια τίτλοποιήσεων των funds. Από συστημικές τράπεζες, τουλάχιστον τις τιτλοποιήσεις που έχουμε δει από το 2015 και μετά, που έχουν το ίδιο ουσιαστικά ελάττωμα που εντοπίζεται, που δεν αναγράφεται το τίμημα της πώλησης μεταβίβασης των δανείων. Παρ' όλα τα αυτά, βέβαια, δεν είναι ο μοναδικός λόγος που κερδίζουμε δικαστήρια του τίμημα. Εννοείται πως πλέον δεν είναι. Στη φαρέτρα σίγουρα μας έχουμε πολλά όπλα. Ένα εξ αυτών αυτό είναι και αυτό το όπλο που δίνεις εσύ στους δικηγόρους, που λέγεται διαμεσολάβηση. Έτσι. Σίγουρα, ναι. Θα δούμε και απόφαση σχετική πάλι μέσω της διαδικασίας διαμεσολάβηση και καταχρηστική συμπεριφορά της Ντουβάλιου πάλι, που δεν προχώρησε σε κάποιο σχέδιο διευθέτησης. Ας ξεκινήσουμε όμως σήμερα λίγο, θα δούμε για τα θέματα που αφορούν την εκτέλεση
πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν είτε από ανατροπή ενός πληστηριασμού, είτε από ακύρωση μιας κατασχετήριας έκθεσης, είτε από διατήρηση με προσωρινή διαταγή να παραμείνουν στο ακίνητο οικογένεια που ενώ είχε χάσει το σπίτι της, μέχρι να βγει η απόφαση, κυρίως απόφαση των ασφαλιστικών μας μέτρων που τους χορήγησε την προσωρινή διαταγή να παραμείνουν στο ακίνητο, καθώς και θα δούμε και εν ώψη εφετείου αναστολή πάλι που χορηγήθηκε. Σωστά. Για τον λόγο ενισχύεται η νομολογία, όλο ένα και περισσότερες αποφάσεις βγαίνουν και εν ώψη του εφετείου για το λόγο του τιμήματος, με χαρτοφυλάκιο αυτή τη φορά που το διαχειρίζεται η ΣΕΠΑΛ. Η πρώτη αυτή απόφαση που θα δούμε είναι η ανατροπή κατάσχεσης και θα το δούμε λιγάκι και στην πράξη πώς λειτουργεί και πότε λειτουργεί. Εδώ πέρα είναι με την Intrum, ήταν η αντίδικος. Θα πάμε λίγο και στη δεύτερη καρτέλα μας, που αναφέρει γενικά για την αίτηση που κάναμε για λογαριασμό της δανειολήπτριας. Κανονικά θα πρέπει βάσει του νόμου μέσα στο έτος να έχει ολοκληρωθεί ο πληστηριασμός ή ένα πληστηριασμό στο εξάμηνο. Αν δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο, θα μπορεί να αιτηθεί για την ανατροπή της κατάσχεσης, δηλαδή να φύγει πάνω από το ακίνητο η κατάσχεση. Πάμε να δούμε λίγο την επόμενη κάρτα μας. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί βλέπουμε μέσα από το e-auction. Ας το κάνουμε λιγάκι και σε μεγάλη οθόνη για να το βλέπει ο κόσμος. Εδώ πέρα ακριβώς αναφέρει ότι με την εγκρινόμενη αίτηση η αιτούσα, επικαλούμενη το ένομο συμφέρον της, ζήτησε την ανατροπή της αναγκαστικής κατάσχεσης που έχει επιβληθεί πάνω στο ακίνητό της με τη συγκεκριμένη κατασχετήρια έκθεση. Στη Θεσσαλονίκη το ακίνητο. Πάμε λιγάκι να δούμε και την επόμενη κάρτα. Πιθανολογήθηκε λοιπόν ότι η αιτούσα έχει το ένομο συμφέρον να ζητήσει την ανατροπή της κατάσχεσης προκειμένου να αποδεσμευθεί το ακίνητό της από το βάρος της κατάσχεσης, αφού λοιπόν περιήλθε χρονικό διάστημα μεγαλύτερο του έτους αφότου επιβλήθηκε η κατάσχεση, χωρίς να γίνει πληστηριασμός, πρέπει να γίνει δεκτή η υποκρίση αίτηση και οπότε βάσει αυτού του λόγου δέχεται την αίτηση και ουσιαστικά το βάρος της κατάσχεσης δεν υπάρχει πλέον στο ακίνητό της. Είναι υπαριθμόν 50-180 το 25 η απόφαση. Σε αυτές τώρα τις περιπτώσεις που έχει επιβληθεί κατάσχεση και είναι πάρα πολύ μεγάλο το χρονικό διάστημα. Να δούμε και την επόμενη κάρτα που είναι τις υπογραφές του δικαστών. Ναι. Ωραία, πάνω σε αυτό λίγο να σχολιάσουμε ότι βλέπουμε πολλές φορές ότι έχει επιβληθεί μια κατάσχεση, οι εταιρείες δεν προβαίνουν σε άρση της κατάσχεσης παρότι έχει παρέλθει μεγάλο χρονικό διάστημα πέραν του έτους, αλλά εκβιάζουν τους δανειολήπτες για νέο πληστηριασμό και με την απειλή της κατάσχεσης που υπάρχει ήδη πάνω στο ακίνητο, οι δανειολήπτες υποχωρούν πολύ πιο εύκολα σε όποιο σχέδιο διευθέτησης τους προτείνουν αυτές οι εταιρείες. Η συντριπτική πλειοψηφία των πληστηριασμών, αν αναζητήσει κάποιος στο e-auction, στην ηλεκτρονική πλατφόρμα, θα δει ότι είναι τέτοιου είδους περιπτώσεις, στις οποίες δυστυχώς είτε οι δικηγόροι δεν το έχουν εντοπίσει, είτε οι ίδιοι δανειολήπτες. Έτσι. Με αποτέλεσμα να χάνονται σπίτια, ενώ θα μπορούσε να γίνει κάτι αντίστοιχο με τη συγκεκριμένη απόφαση που βλέπετε, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, στις οθόνες σας. Πολλές φορές κιόλας, όταν προχωράει ένας καινούριος πληστηριασμός με μια δήλωση συνέχισης, επειδή υπάρχει κατάσχεση, προχωρήσουν να κάνουν μια δήλωση συνέχισης. Τότε μπορεί ο δανειολήπτης με αυτή τη διαδικασία να αιτηθεί την ανατροπή της κατάσχεσης, γιατί έχει παρέλθει το έτος, και έτσι να του χορηγηθεί και η αναστολή. Το έχουμε δει σε πολλές των περιπτώσεων που έχουμε αρκετές τέτοιες αποφάσεις, γιατί υπάρχουν πολλές κατασχέσεις οι οποίες τις βλέπεις ότι είναι πάνω στα ακίνητα των δανειοληπτών, που ο σκοπός προφανώς είναι για να πιέζονται και οι ίδιοι οι δανειολήπτες για να υπογράφουν αυτά τα τερατώδη σχέδια διευθέτησης που βλέπουμε που τους προτείνουν με τα ποσά τα οποία έχουν διωγγωθεί με εξολογιστικούς στόκους. Και προκειμένου να γλιτώσουν τα κίνητά τους, υπογράφουν ό,τι σχέδιο τους δώσουν. Σωστά. Να δούμε λιγάκι τώρα στα πλαίσια εξοδικαστικής προσέγγισης που γίνεται με τους πιστωτές. Πολλές φορές δανειολήπτες που είναι πρόθυμοι, θέλουν να διευθετήσουν, έχουν την οικονομική δυνατότητα να αντεπεξέλθουν σε ένα δοσολόγιο. Μάλιστα όταν πρόκειται και για το ίδιο το ακίνητό τους που προσπαθούν να βρουν μία λύση ή να συζητήσουν τυχόν ενστάσεις τις οποίες έχουν με την εταιρεία.
και προσφεύγουν είτε μέσω του θεσμικού πλαισίου της διαμεσολάβησης, είτε μέσω διαπραγμάτευσης, να συνοηθούν με την εταιρεία ή ακόμα και μέσω από τον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης οφειλών. Εδώ θα δούμε μια περίπτωση μιας δανειολήπτριας, όπου όταν ενημερώθηκε ότι το δάνειό της είχε μεταβιβαστεί από την Εθνική Τράπεζα σε αυτό το περιβόητο χαρτοφυλάκιο της Frontier, το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να αιτηθεί τα νομιμοποιητικά έγγραφα προκειμένου να... Αυτό που εν πάση περιπτώσει καλούμε τον κόσμο. Ακριβώς, και όσοι μας άκουσαν και ήρθανε. Ακριβώς, προκειμένου να δει ποιον θα πληρώσει, ποιος πλέον είναι ο δικαιούχος απέτησης που εμφανίζεται. Η εταιρεία έδειξε αδιαλαξία, ποτέ δεν προσκόμισε τα νομιμοποιητικά έγγραφα, απέναντίας την πίεζε τη δανειολήπτρια να αποδεχθεί στο σύνολο της οφειλής της όλο το ποσό όπως είχε παρουσιαστεί με τους τόκους, γιατί υπήρχε και αξία στο ακίνητό της που ήταν εξαπλάσια από την οφειλή, ήταν μεγαλύτερης αξίας. Γι' αυτό. Ουσιαστικά ήταν 2 στεγαστικά δάνεια μαζί και είχε μείνει προς το τέλος, τα τελευταία χρόνια ήταν που ήταν να πληρωθεί, οπότε είχε μείνει ένα πολύ μικρό μέρος από την αρχική δανειοδότηση που είχε λάβει. Σε περιπτώσεις που βλέπουμε ότι η εταιρεία δεν ανταποκρίνεται και στα πλαίσια του κώδικα δεοντολογίας που προτείνονται συγκεκριμένες λύσεις τα οποία μπορεί να διευθετήσει ο δανειολήπτης και να βρεθεί κάποια λύση η οποία να είναι βιώσιμη. Σε αυτές τις περιπτώσεις συντάσσεται από εμάς σε όλο το στάδιο της διαχείρισης της υπόθεσης οι διαπιστώσεις μας και οι παρατηρήσεις που γίνανε, καθώς και βεβαιώνουμε την καταχρηστική συμπεριφορά της εταιρείας, προκειμένου να χρησιμοποιηθεί ακόμα και για δικαστική χρήση στα δικαστήρια, που έχουμε δει πολλές φορές ότι οι δικαστές δεν μπαίνουν σε περισσότερους λόγους να ελέγξουν, γιατί μην ξεχνάμε ότι σε μια ανακοπή ένας λόγος αρκεί για να την ακυρώσει εξ ολοκλήρου. Σωστά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, να δούμε λίγο τη συγκεκριμένη, βεβαίως θα το κάνουμε και σε πιο μεγάλη εικόνα, το βλέπει ο κόσμος. Εδώ πέρα είναι η βεβαίωση εξοδικαστικών ενεργειών διευθέτησης οφειλών στα πλαίσια διαμεσολάβησης και διαπραγμάτευσης, η ανάθεση εντολής, εξουσιοδότηση από τότε που μας έδωσε την εντολή η δανειολήπτρια, το χαρτοφυλάκιο το συγκεκριμένο, η επόμενη κάρτα. Εδώ πέρα ακριβώς αναφέρεται στα πλαίσια που γίνανε τα ερωτήματα για διαφάνεια, ουσιαστικά για την ομοποίηση της εταιρείας, των συμβατικών εγγράφων της δανειακής σύμβασης και την αναλυτική κίνηση του δανειακού λογαριασμού που ζητηθήκανε. Τα αυτονόητα δηλαδή ζητάς. Τα οποία ζητηθήκανε και μετέπειτα και με εξώδικη επιστολή, με δικαστικό επιμελητή από τη στιγμή που δεν ήταν σε θέση, η εταιρεία βλέπαμε δεν τα προσκόμιζε, παρόλα αυτά πάλι δεν ανταποκριθήκανε. Να δούμε λίγο και την επόμενη κάρτα. Το κάνουμε λίγο σε πιο μεγάλο, να το βλέπει και ο κόσμος. Οπότε εδώ πέρα λέμε για την διαμεσολαβητική προσπάθεια την οποία έγινε και την στάση που έδειξε η εταιρεία, παρότι δεν δίνανε πολύ μεγάλο ποσοστό προκαταβολή, ζητούσαν στο 30%, κάτι που η δανειολήπτρια δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει. Έγινε προσπάθεια ακόμα και μέσα από τον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης οφειλών, που ξέραμε ότι θα είχαμε μια προκαταβολή στο 10%. Κάτι που και εκεί πέρα η DoValue το απέρριψε και σαν αίτημα να ρυθμιστεί η οφειλή, προκειμένου να πιέσει για τη μεγάλη προκαταβολή που ήξερε ότι δεν θα ήταν δυνατόν να δοθεί από την οφειλέτιδα. Πάμε να δούμε λιγάκι και την επόμενη κάρτα. Και όλα αυτά στο τέλος καταλήγουμε ουσιαστικά για την καταχρηστική συμπεριφορά της εταιρείας, ότι δεν φέρθηκε όπως θα έπρεπε και ορίζεται μέσω του κώδικα δεοντολογίας. Οπότε με τη συγκεκριμένη βεβαίωση πάμε να δούμε και την επόμενη κάρτα μας. Εδώ είναι η απόφαση η οποία εκδόθηκε. Η οποία βέβαια συμπεριλάμβανε αυτήν την... Ναι, πήρε ακριβώς το πρακτικό, ακριβώς το συγκεκριμένο πρακτικό για την καταχρηστική συμπεριφορά. Πάμε είναι να δούμε... υπαριθμόν 6151 το 2025, ναι, το μονομερός πρωτοδικείο Πειραιά. Και να δούμε λιγάκι και το σκεπτικό της απόφασης στην επόμενη σελίδα, λίγο και πιο μεγάλο να φαίνεται κιόλας. Αναφέρει εδώ πέρα ότι έγιναν αυτές οι προσπάθειες μέσω εμού που είχαμε προσπαθήσει να ρυθμίσουμε και ακριβώς γράφει, όπως τα γράφαμε και στην βεβαίωση ουσιαστικά, για την προσπάθεια που έγινε, αναφέρεται στη βεβαίωση εξοδικαστικών ενεργειών,
για τη δανειολήπτρια που το 30% της ζητήθηκε σαν προκαταβολή για να μπορέσει να διευθετήσει κοντά στα 17.500 ευρώ. Αντί με μία προκαταβολή στο 10% που θα έδινε στον εξοδικαστικό θα ήταν στις 5.000 ευρώ. Δεν δέχτηκε η εταιρεία. Πάμε να δούμε λίγο και την επόμενη καρτέλα. Και οπότε εδώ πέρα δέχεται την ανακοπή, έμεινε στο συγκεκριμένο λόγο, δεν εξέτασε ούτε για το κομμάτι νομιμοποίησης που ήταν από χαρτοφυλάκιο Frontier που έχουμε ήδη τη συγκεκριμένη απόφαση στην εφετειακή, δεν εξέτασε ούτε καν για το ύψος οφειλής γιατί είχαμε μία ένσταση κοντά στα 6.000 ευρώ από εξολογιστικούς τόκους και ακύρωσε όμως τον πληστηριασμό που το ζητούμενο αυτό ήταν, δηλαδή να ακυρωθεί η πράξη εκτέλεσης, ο πληστηριασμός, να τεθεί σε αναστολή και τώρα με μια τέτοια δικαστική απόφαση, όπως έχουμε δει και άλλες φορές, όταν υπάρχει σε θέμα που αφορά την καταχρηστική συμπεριφορά της εταιρείας, βλέπουμε ότι μετά οι προτάσεις που επανερχόμαστε, γιατί εμάς ο σκοπός μας πάντα είναι να βρεθεί κάποια λύση εξοδικαστικά, οι εταιρείες είναι πολύ πιο διαλλακτικές και τείνουν να κλείνουν με βάση τα προτινόμενα από εμάς σχέδια διευθέτησης. Ουσιαστικά δηλαδή, εδώ πέρα καταγγείλαμε την καταχρηστική συμπεριφορά της εταιρείας διαχείρισης μέσα στα πλαίσια του κώδικα διοντολογίας, μια και καταστρατηγείται και γιατί ζητήσατε τίτλο αυτονόητο. Και βέβαια αυτό είχε ως αποτέλεσμα να βγει μια δικαστική απόφαση, η οποία πραγματικά για μένα είναι, θα έλεγα, απόφαση σταθμός, που αποδεικνύει πρώτον ότι η διαπραγμάτευση πρέπει να γίνεται μέσα από κάποιον διαπιστευμένο διαμεσολαβητή που μπορεί να συντάξει ένα τέτοιο έγγραφο και όχι τον οποιοδήποτε τυχαίο συμβουλάτορα, πρώην τραπεζικό και όλους αυτούς τους Αλμπάνιδες που βγήκαν στην αγορά και το παίζουν σύμβουλοι ειδικά την τελευταία περίοδο. Και βέβαια πολύ σημαντικό είναι ότι χρησιμοποιήθηκε και από το δικηγόρο, ο οποίος στην προκειμένη περίπτωση ήταν το δικηγορικό γραφείο που συνεργάζεται στο σωματείο μας, για να συντάξει ένα δικόγραφο που να στηρίζεται πάνω σε αυτήν την αίτηση και έβγαλε μία απόφαση που ακόμα ένα μέλος του σωματείου μας παραμένει στο σπίτι του. Γιατί αυτό είναι το βασικό. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και έχουμε δει πολλές φορές ότι οι εταιρείες, ενώ οι δανειολήπτες προσεγγίζουν με σχέδια διευθέτησης τα οποία προσφέρουν και μία λύση η οποία είναι βιώσιμη. Βλέπουμε οι εταιρείες έρχονται και ζητάνε ποσά τα οποία ξέρουν ότι δεν μπορεί να τα επεξέλθει ο δανειολήπτης. Κοιτάμε να δούμε αυτό το πρόβλημα, πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Το συζητάμε δηλαδή αυτή τη στιγμή και με το δικηγορικό γραφείο που εκπροσωπεί όλα αυτά τα μέλη του σωματείου του κύριου Φίκηρ, που εδώ πέρα κάθε εβδομάδα βλέπετε εδώ πέρα με τις εκπομπές. Πώς μπορούμε αυτό να το αντιμετωπίσουμε και υιοθετώντας και ξένα μοντέλα που έχουμε δει στο εξωτερικό που εφαρμόζεται με μελέτη βιώσιμης δόσης από οικονομολόγο και από εκεί πέρα με δικαστική κρίση και επιβολή της συγκεκριμένης του πλάνου διευθέτησης. Θα το δούμε αυτό και σε επόμενες εκπομπές. Είναι κάτι που ετοιμάζουμε για ανθρώπους που θέλουν να διευθετήσουν και οι εταιρείες με πλάνα που δεν είναι με λύσεις οι οποίες δεν είναι βιώσιμες, τους αποτρέπουν και δεν τους αφήνουν να ρυθμίσουν. Εάν δούμε τη διεθνή πρακτική επί αυτού που λες, το τι γίνεται ας πούμε σε χώρες σοβαρές, έτσι, δεν μιλάμε για χώρες τώρα τραπεζομπανανίες όπως η Ελλάδα, οι τράπεζες είναι υποχρεωμένες μέσα στα σχέδια ρυθμίσεων των οποίων προτείνουν στους δανειολήπτες να προσκομίζουν και μελέτες βιωσιμότητας του χρέους. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι σου λέω θέλω τόσα προκαταβολή και τόσο δόση. Πρέπει να το τεκμηριώνει με οικονομοτεχνική μελέτη που να αποδεικνύει ότι το χρέος, εάν και εφόσον τηρηθεί και υπογραφεί, θα είναι βιώσιμο και να αποδεικνύεται με βάση των οικονομικών δεδομένων του δανειολήπτη. Πράγμα που στην Ελλάδα που δεν συμβαίνει και τα περισσότερα σχέδια ρυθμίσεων τα οποία προτείνουν οι services ή οι τράπεζες παλιότερα ήταν μη βιώσιμα και έχουν σκάσει όλα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα ας προχωρήσουμε λιγάκι να δούμε. Αυτό είναι μια προσωρινή διαταγή. Αυτό είναι μια προσωρινή διαταγή που ήδη υπάρχει κατακυρωτική έκθεση, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι έχουν χάσει το σπίτι τους. Έχουν ασκήσει ανακοπή κατά της κατακυρωτικής έκθεσης, έχουν προσβάλει δηλαδή όλη αυτή τη διαδικασία, όμως αυτό δεν σταματά την αποβολή τους από το χώρο. Προκειμένου να προστατευτούν λοιπόν και να παραμείνουν μέσα στο ακίνητο, να παραμείνει η οικογένεια στο ακίνητο, γίνεται μια διαδικασία μέσω ασφαλιστικών μέτρων,
το οποίο ζητά ουσιαστικά από το δικαστήριο να παραμείνουν στο χώρο μέχρι να εκδοθεί η απόφαση από την ανακοπή στην κατακυρωτική. Οφείλουμε να τονίσουμε για αυτή την περίπτωση, όπως και πολλές άλλες πλέον που δεχόμαστε καθημερινώς στα γραφεία μας, δυστυχώς περισσότερα εξ αυτών έρχονται με υποθέσεις που είτε έχουν χαθεί, είτε είναι επίκειται πληστηριασμός εντός λίγων ημερών, και ακόμα χειρότερα έχουν γίνει πληστηριασμοί και έχουν χαθεί τα σπίτια και έρχονται μετά σε μας. Και προσπαθούμε ακόμα και την ίστατη στιγμή, όπως αυτή η περίπτωση που βλέπετε, ανθρώπου τέτοιου που καταφέραμε να τον διατηρήσουμε μέσα στο σπίτι ενώ είχε γίνει πληστηριασμός. Να πούμε πόσο σημαντικό είναι για το κομμάτι για την προσωρινή διαταγή. Όταν κατατεθούν τα ασφαλιστικά, επειδή ορίζεται η ημερομηνία, συγκεκριμένη περίπτωση έχει οριστεί ημερομηνία τον Απρίλιο. Μάλιστα. Αυτό 22 Απριλίου. Ναι, αυτό είναι μια μακρινή ημερομηνία, γιατί μέχρι τότε θα μπορούσε να ολοκληρωθεί η διαδικασία της αποβολής, δηλαδή οι άνθρωποι να βρεθούν εκτός του ακινήτου τους. Οπότε μα δεν θα ήταν ένα αντικειμένο μετά, άρα δεν θα δικαζόντουσαν και καθόλου. Γι' αυτό προβλέπεται η διαδικασία αυτή με την προσωρινή διαταγή που ζητάμε, προκειμένου μέχρι να συζητηθεί τα κυρίως ασφαλιστικά μας, να μπορέσουν οι άνθρωποι να παραμείνουν μέσα στο ακίνητο. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική απόφαση που σίγουρα για να μπορέσει κάποιος, θα πρέπει όταν έχει κάποια ειδοποίηση με κάποιο δικαστικό επιμελητή, θα πρέπει πάντα να συμβουλεύεται δικηγόρο, γιατί έτσι μπορεί να αμυνθεί και να αποφύγει τα χειρότερα. Γιατί έχουμε δει ανθρώπους πώς καταλήγουν, πώς τους πετάνε στο δρόμο, γιατί ακριβώς δεν έχουν κάνει τίποτα από όλα αυτά τα ένδικα βοηθήματα. Και δυστυχώς το ζούμε και το βιώνουμε σχεδόν καθημερινώς. Η συντηρητική πλειοψηφία των ανθρώπων που μας παίρνουν τηλέφωνο ή μας επισκέπτονται είναι από αυτούς που δεν έχουν κάνει τίποτα. Και θα σας το πω ευθαρσώς και ομά. Σπίτια χάνονται μόνο από αυτούς που δεν έχουν κάνει τίποτα, παιδιά. Μην τα αφήνετε και μην το κρύβετε κάτω από το χαλί το πρόβλημα. Κινητοποιηθείτε. Με το πρώτο χαρτί που σας έφερε δικαστικός επιμελητής στο σπίτι, ανατρέξτε να βρείτε δικηγόρο, σύμβουλο, οτιδήποτε. Το γείτονά σας, ρωτήστε τον κάτι, τους φίλους σας. Μην το αφήνετε έτσι. Οι περισσότεροι φτάνετε να σας παίρνουν τα σπίτια και μετά όταν θα έρθει ο επιμελητής, τότε κινητοποιήστε. Τότε είναι πολύ αργά. Δεν έχεις πολλές εναλλακτικές. Βρήκαμε εργαλεία, αλλά δεν είναι αυτή η λύση η οποία θα σε διατηρήσει μέσα στο σπίτι για πάντα. Έτσι θέλει αγώνα μετά για να αντιστρέψεις το παιχνίδι. Εδώ δηλαδή είναι σαν να χρησιμοποιήσουμε ποδοσφαιρικούς όρους, είναι σαν να μου έρχεσαι στο 90 και χάνεις ήδη 3-0 και ζητάς να αντιστρέψουμε το παιχνίδι. Ναι, θαύματα γίνονται, όπως βλέπετε αυτό εδώ. Είναι θαύμα. Καταφέραμε από το 90 μέχρι το 95 να βάλουμε 4 γκολ. Συνέβη. Αλλά δεν μπορεί να συμβαίνει κάθε μέρα, παιδιά. Που σημαίνει κινητοποιηθείτε. Μην τα αφήνετε να κρυμμένα κάτω από το χαλί. Εντάξει. Πάρτε μας τηλέφωνο. Η προσωρινή διαταγή είναι πάρα πολύ σημαντικό ένδικο βοήθημα. Από τη στιγμή που θα κοινοποιηθεί η κατακυρωτική έκθεση, μετά τις 3 μέρες γίνεται η αποβολή. Άρα αυτό πρέπει να γίνεται άμεσα. Δηλαδή δεν προλαβαίνουν οι άνθρωποι να μαζέψουν το οτιδήποτε. Τα ρούχα τους. Ναι, εντάξει. Είναι πάρα πολύ άσχημο και για όσους το έχουν βιώσει ήδη αυτό, αντιλαμβάνονται πολύ περισσότερο το πόσο άσχημο να μην έχει κάνει κάποιος τις νομικές ενέργειες. Εμείς ξέρουμε τι ακούμε κάθε μέρα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση κιόλας οι άνθρωποι δεν είχαν κάνει, μας ήρθαν χωρίς να έχουν κάνει και κάποια άλλη νομική ενέργεια που το κάνει ακόμα πιο δύσκολο. Λόγω ότι ακούσανε για την απόφαση που βγάλαμε από το εφετείο πατρών που αφορούσε χαρτοφυλάκιο Frontier, που είναι το ίδιο. Οπότε μπήκαν σε μια διαδικασία να θελήσουν να το παλέψουν δικαστικά και με την ανακοπή στην κατακυρωτική από τη στιγμή που θα κριθεί κιόλας ότι υπάρχει θέμα με αυτή τη μεταβίβαση. Όταν είχαν έρθει στο γραφείο δεν σκεφτόντουσαν να ζητήσουν την αναστολή ουσιαστικά όλων αυτών των μέτρων μέχρι να βγει η απόφαση από την ανακοπή στην κατακυρωτική. Η σκέψη τους ήταν να μετακομίσουν από το ακίνητο, να φύγουν και αν και εφόσον δικαιωθούν μετά με την ανακοπή στην κατακυρωτική, τότε μια χαρά ωραία θα το ξαναβλέπανε. Τελευταία στιγμή μας ενημερώσαν ότι επειδή είχαν βρει ένα σπίτι, αλλά τελικά τελευταία στιγμή δεν τους επιτρέψανε να πάνε να μείνουν, μας είπαν ότι πρέπει οπωσδήποτε να το προχωρήσουμε. Δεν περιμένανε, θεωρώ, ότι θα είχαμε κάποια θετική εξέλιξη. Νομίζω ότι γενικά πιστεύανε ότι με τα δικαστήρια κάποιος δεν θα βρει λύση, ενώ η αλήθεια είναι ότι με τα δικαστήρια θα βρεις λύση.
και κυρίως με αυτές τις υποθέσεις. Εννοείται ότι με τα δικαστήρια, επειδή υπάρχουν οι νόμοι και όταν εφαρμόζονται σωστά, βλέπουμε και τα αποτελέσματα. Και οφείλει ο καθένας για τα δικαιώματά του να τα εξαντλεί. Σωστά. Και μόνο με τα δικαστήρια μπορεί κάποιος πραγματικά να προστατευτεί. Οπότε είχαμε αυτή την θετική έκβαση, έγινε δεκτή η προσωρινή διαταγή, οπότε η οικογένεια παραμένει στο σπίτι της. Να πάμε να δούμε λίγο και το επόμενο θέμα, που αφορά μία περίπτωση η δανειολήπτρια είχε κάνει ανακοπή, είχε ζητήσει όταν είχε καταθέσει την ανακοπή, είχε κάνει και με ασφαλιστικά μέτρα που είχε ζητήσει την αναστολή εκτέλεσης διαταγής πληρωμής, δηλαδή μέχρι να βγει η απόφαση να μην προχωρήσει η εταιρεία σε κάποιο πρόγραμμα πληστηριασμού. Παρ' όλα αυτά όμως, στις 12 του μήνα επιβλήθηκε κατάσχεση στο ακίνητό της. Ήρθε έντρομη στα γραφεία μας προκειμένου να δει τι πραγματικά συμβαίνει, προκειμένου είτε να ρυθμίσει, ο σκοπός ήταν να μην χάσει το σπίτι της. Εμείς στείλαμε σχετική αλληλογραφία και στο συμβολεογράφο με την απόφαση είχε την θετική απόφαση που είχε αναστείλει την εκτέλεση της διαταγής πληρωμής, δηλαδή δεν θα μπορούσε να υπάρχει πρόγραμμα πληστηριασμού. Αυτή είναι η σχετική επιστολή την οποία στείλαμε. Στο κάνουμε λίγο και πιο μεγάλο να το βλέπει και ο κόσμος για την συγκεκριμένη δανειολήπτρια. Αναφέραμε ακριβώς την συμβολεογράφο, επικοινωνήσαμε και μαζί της, καθώς και με την Ίντρουμ, η οποία είχε επισπεύσει όλη αυτή τη διαδικασία. Και μετέπειτα, να δούμε λίγο και την επόμενη κάρτα, μέσα σε 2 μέρες βλέπουμε ότι της κοινοποιήθηκε η πράξη άρση κατάσχεσης από τη συγκεκριμένη συμβολεογράφο, με εντολή από την Ίντρουμ που της δόθηκε. Να δούμε λίγο και τη δεύτερη σελίδα. Αυτό έγινε πριν 2 ημέρες. Ναι, σε 48 ώρες έγινε και άρση της κατάσχεσης. Οπότε έγινε δεκτό το αίτημά της, έγινε άρση της κατάσχεσης, ελευθερώθηκε το ακίνητο και πλέον είμαστε και στα πλαίσια διαπραγμάτευσης για να μπορέσουμε να βρούμε μία λύση, να κλείσει οριστικά το θέμα. Κυριολεκτικά στο παραένα σώθηκε ένα σπίτι. Κυριολεκτικά. Απλά θα έπρεπε να μπει σε μια διαδικασία εδώ να κάνει... Εδώ πλέον είμαστε μεροκάματο του τρόμου κάνουμε. Θα μπορούσε να κάνει ανακοπή στον πληστηριασμό, απλά θα ήταν έξοδα και άγχος για την συγκεκριμένη δανειολήπτρια. Και από τη στιγμή που υπήρχε ήδη η απόφαση, σίγουρα ήταν υποχρεωμένη η εταιρεία να σεβαστεί τη δικαστική απόφαση και φυσικά να... Και όπως βλέπετε, αγαπητοί μου φίλοι, αν δείτε κάτω, για 22.000 ευρώ θα έχανε το σπίτι της η γυναίκα. Πάμε παρακάτω. Αυτό είναι επειδή υπήρχε η δικαστική απόφαση, γι' αυτό βλέπουμε τη σπουδαιότητα των δικαστηρίων και πόσο σημαντικό είναι σε όλα τα βήματα ο δανειολήπτης να μπορεί να ακολουθεί. Δηλαδή, όταν έχουμε διαταγή πληρωμής, πάντα καλό είναι και όταν έχουμε μακρινές ημερομηνίες συζήτησης της ανακοπής, να ζητάμε με ασφαλιστικά μέτρα την αναστολή της εκτέλεσης. Βέβαια. Ειδικά στα πρωτοδικεία τα μεγάλα Αθηνών, Θεσσαλονίκης που παίρνουν πλέον δικασίμους το 2036. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε μία πρόσφατη και αυτή απόφαση, είναι όλες αυτές οι τελευταίες αποφάσεις, που αφορά για το χαρτοφυλάκιο που διαχειρίζεται η ΣΕΠΑΛ, από Α η μεταβίβαση, που οι δανειολήπτες είχαν κάνει ανακοπή στην κατασχετήρια έκθεση. Να δούμε λιγάκι την επόμενη κάρτα. Όπου είχε απορριφθεί η ανακοπή στον πρώτο βαθμό. Η υπόψη είναι εφετειακή, έτσι. Ναι, αυτό εντάξει, να τονίσουμε ότι είναι εφετείου. Ναι, είναι ασφαλιστικά εν ώψη εφετείου. Δεν έχει σημασία, ναι, πώς δείχνει και, και τη σοβαρότητα της αποφάσεως το δεύτερο βαθμό. Εντάξει, λοιπόν, ακολουθεί εδώ πέρα αυτή η απόφαση. Να δούμε λίγο και την επόμενη κάρτα. Ακολουθεί το σκεπτικό της απόφασης πατρών 185 του 25, όπου ουσιαστικά για το συγκεκριμένο χαρτοφυλάκιο της Orion με την Α, ότι η μεταβίβαση που έγινε λόγω ότι υπάρχει έλλειψη, δεν αναφέρεται το τίμημα, ότι η σύμβαση είναι ατελής, δεν επιφέρει το μεταβιβαστικό της αποτέλεσμα, ανεξαρτήτως της βλάβης του οφειλέτη. Οπότε, σύμφωνα με την ίδια νομική σκέψη, να δούμε λίγο και την επόμενη κάρτα. Θεωρεί ότι θα ευδοκιμήσει ο λόγος αυτός της ανακοπής. Αναστέλει την αναγκαστική εκτέλεση. Βέβαια.
Οπότε πολύ σημαντικό, άλλη μια απόφαση παρόμοια που για τον ίδιο λόγο ουσιαστικά δέχεται και αναστέλλεται. Είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή, ότι η υπόθεση η οποία μας πάει στον Άριο Πάγο μετά την εφετειακή απόφαση την υπαριθμών 185 του 2025 εφετείου πατρών θα συμπαρασύρει μοιραία και τα υπόλοιπα χαρτοφυλάκια, τα οποία ήδη εμείς έχουμε μπει στην διαδικασία να τα χρησιμοποιούμε, και όπως βλέπετε, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, βάσει της αποφάσεως του εφετείου πατρών κερδίθηκε για υπόθεση άλλης τράπεζας με τους ίδιους λόγους, μια και η πρακτική που ακολουθείται στη διαδικασία των ειδοποιήσεων είναι επακριβώς η ίδια, όλος τυχαίως, λες και όλες οι τράπεζες ακολουθούν το ίδιο αφεντικό, λέμε τώρα. Λοιπόν, και τις διαδικασίες που ακολουθούνται είναι copy-paste όλες οι τράπεζες. Άρα λοιπόν και εμείς copy-paste, όπως κάνουν αυτοί, κάναμε και εμείς το ίδιο στην περίπτωση του χαρτοφυλακίου Orion X, με την επιτυχή έκβαση και τη δικαστική απόφαση που βλέπετε στις οθόνες σας, και ακόμη ένα μέλος του σωματείου μας παραμένει στο σπίτι του. Ναι, είναι ένας σημαντικός λόγος που οι περισσότερες, δηλαδή το 80% και στον πρώτο βαθμό βλέπουμε τις ανακοπές μας που γίνονται δεκτές. Σίγουρα είναι ο λόγος που κυριαρχεί στις δεκτές ανακοπές, γιατί είναι και, μην ξεχνάμε, τον θέτουμε και σαν πρώτο-δεύτερο λόγο ανακοπής κάθε φορά που εξετάζονται. Βέβαια, πολλές φορές έχουμε δει, όπως και στην προηγούμενη απόφαση, αν και ήταν λόγος με χαρτοφυλάκιο Frontier, έμεινε ο δικαστής κατευθείαν έπιασε το κομμάτι καταχρηστικότητας της εταιρείας και ακύρωσε για αυτό το λόγο. Το τρίπτυχο, γενική όρη συναλλαγών με πραγματογνωμοσύνη, η οποία να αποτυπώνει, όπως δείξαμε στην αρχή της εκπομπής, τυχόν παραβάσεις στον τρόπο εκτοκισμού του δανείου. Νομική τεκμηρίωση, όπως βλέπετε, με όρους που χρησιμοποιούν η ομάδα μας στο κομμάτι της νομικής στήριξης του δικογράφου, και τρίτον, διαμεσολάβηση μέσα από μια διαδικασία όπως την έδειξε πριν από λίγο η αγαπητή Μελίνα, προκειμένου να αποδείξει στο δικαστήριο την καταχρηστικότητα. Αν, αγαπητοί μου φίλοι και φίλοι, τα κάνετε όλα αυτά, δεν υπάρχει περίπτωση, μα καμία περίπτωση, να χαθεί υπόθεση στα δικαστήρια. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων που να σας στηρίζουν από την αρχή μέχρι το τέλος, προκειμένου να επιτύχετε το μέγιστο αποτέλεσμα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Σας αρέσει, δεν μας αρέσει, ούτε εμάς είτε εσάς, δυστυχώς ή ευτυχώς, στην προκειμένη περίπτωση είναι ο μόνος τρόπος που μπορεί να σας πάει σε ένα ασφαλή καταφύγιο για να μην χάσετε το σπίτι σας. Δεν φτάνει μόνο δικηγόρος, δεν φτάνει μόνο διαμεσολαβητής, δεν φτάνει μόνο οικονομολόγος, ή δεν φτάνει ο καθένας από αυτούς ξεχωριστά. Χρειάζονται όλοι αυτοί μαζί για να μπορούμε να αυξήσουμε τις πιθανότητες να ευωδώσει ένα δικαστήριο όταν και εφόσον χρειαστεί. Έτσι, εντάξει, σήμερα σίγουρα είδαμε διάφορες μορφές που βλέπουμε και αντιμετωπίζουμε την αναγκαστική εκτέλεση, από το θέμα της ανατροπής ενός πληστηριασμού, από το θέμα της αναστολής εν ώψη εφετείου, που αυτό δείχνει ότι κανένας δεν πρέπει να τα παρατάει. Δεν μπορείς να πεις επειδή μια πρώτη απόφαση ήταν απορριπτική, χαμάν πάει, το χάσα το σπίτι. Έτσι. Όταν είναι σωστά στημένο ένα δικόγραφο, ακόμα και εν ώψη του εφετείου, οι αναστολές γίνονται δεκτές. Και να συμπληρώσω σε αυτό που λες, ότι αποδεικνύει και ότι όλοι εμείς, όταν κάποιος δανειολήπτης έρθει και αφαιθεί στα χέρια μας, ελέγχουμε την οποιαδήποτε λεπτομέρεια, που στην προκειμένη περίπτωση που έγινε η ανατροπή, θεωρώ και πιστεύω ότι ελάχιστοι θα το είχαν εντοπίσει και θα το είχαν χρησιμοποιήσει προκειμένου να αναστείλουν τον πληστηριασμό. Όμως αποδεικνύεται ότι όταν γίνεται σοβαρή δουλειά, τεχνοκρατικά τεκμηριωμένη και εξειδικευμένη από όλους αυτούς τους ανθρώπους, μέχρι και η τελευταία λεπτομέρεια μπορεί να κρίνει το μέλλον της περιουσίας σας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτό αποδεικνύεται μέσα από τις αποφάσεις, αγαπητοί μου φίλοι και φίλοι, που βλέπετε στις οθόνες σας. Πραγματικότητα. Όλα αυτά σίγουρα μας επηρεάζουν πάρα πολύ στην όλη διαχείριση της υπόθεσης μέσω της διαπραγμάτευσης που γίνεται. Γι' αυτό λέμε και σε κάθε στάδιο αλλάζουν πάρα πολλά κατά τη διαδικασία της διαπραγμάτευσης, όπως για παράδειγμα με την προσωρινή διαταγή που έχουν οι δανειολήπτες και μπορούν να παραμείνουν μες στο ακίνητο. Αυτό δημιουργεί αμέσως, ξέρουμε, πρόβλημα στον υπερθεματιστή, κάτι που μας δίνει και το δικαίωμα να συζητήσουμε μαζί του περισσότερο, είτε για δικαίωμα επαναγοράς, είτε για μίσθωση και να παραιτηθούμε από το δικόγραφο.
είτε ακόμα να μας δώσει κάποια χρήματα που να ανταποκρίνεται τουλάχιστον και στην πραγματική εμπορική αξία του ακινήτου, που το έχει πάρει ενδεχομένως πολύ πιο χαμηλά σε έναν πληστηριασμό. Πολλά πράγματα μπορείς να συζητήσεις και το βασικό είναι ότι ανοίγει ο διάλογος με τις δικαστικές αποφάσεις, γιατί αν δεν τις έχεις σε τέτοιο στάδιο όταν είναι η κατάσταση, δεν μπορείς να συζητήσεις τίποτα άλλο. Σίγουρα ο κόσμος πρέπει να ρωτάει τους δικηγόρους τους τι περιθώρια έχει και τι μπορεί να κάνει σε κάθε περίπτωση, γιατί βλέπουμε ότι σε όλα αυτά τα στάδια δοθήκανε αποφάσεις, υπάρχει δικαιοσύνη, δηλαδή δεν μπορείς να πεις με αυτές τις αποφάσεις ότι δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Όταν ελεγχθεί και μελετηθεί σωστά ένας φάκελος και γίνουν τα πράγματα όπως πρέπει να είναι. Αυτές τις αποφάσεις Έλληνες δικαστές τις βγάλαν, δεν τις βγάλανε ξένοι δικαστές, γιατί ξέρετε η γνωστή ατάκα που λένε πάρα πολλοί δικηγόροι είναι τι να κάνουμε, η δικαιοσύνη είναι πιασμένη, η δικαιοσύνη δεν λειτουργεί στη χώρα, εδώ είμαστε εμείς για να σας αποδείξουμε ότι όταν κάνεις σοβαρή δουλειά η δικαιοσύνη βγάζει τέτοιες αποφάσεις. Όταν υπάρχει μια τεχνοκρατικά τεκμηριωμένη δουλειά και ένα δικόγραφο σωστά γραμμένο από έναν δικηγόρο που να τεκμηριώνεται από όλες τις πλευρές, αντιλαμβάνεστε ότι ο δικαστής πλέον βλέπει ποιοι κάνουν σοβαρή δουλειά και εννοείται ότι κρίνει με αντικειμενικά κριτήρια και βγάζει τέτοιες αποφάσεις. Χωρίς να έχω διάθεση να δείξω ότι υπερασπίζουμε το ρόλο της δικαιοσύνης, οφείλω όμως να είμαι αντικειμενικός στην όποια τυχόν κριτική. Ναι, μεν υπάρχουν και δικαστές που πολλές φορές βγάζουν αποφάσεις οι οποίες στραβάνουν τα μαλλιά μας κι εμείς, υπάρχουν και τέτοιοι, αλλά οφείλουμε να πούμε όμως ότι πρωτίστως πρώτα εμείς πρέπει να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας για να μπορούν και οι δικαστές να βγάζουν αποφάσεις που να υπηρετούν τα συμφέροντα των πελατών μας και στην προκειμένη περίπτωση των μελών του σωματείου μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έτσι. Μελίνα, και επειδή ο χρόνος μας παίζει, έχουμε να δούμε κάτι άλλο. Δεν έχουμε να δείξουμε σήμερα. Μια τελευταία κουβάντα και τι ακριβώς πρέπει να κάνει ο κόσμος από εδώ και πέρα, προκειμένου, γιατί πλέον μετά από 15 χρόνια μακελιού που γίνεται στη χώρα, οι περιορισμοί που μας βάζει και το θεσμικό πλαίσιο και ο τρόπος λειτουργίας αυτών των εταιριών μας κάνει τη δουλειά όλο και πιο δύσκολη, αλλά εμείς βρίσκουμε τρόπο να ξεγλιστράμε. Σίγουρα θα πρέπει να έχει άμεσα την επικοινωνία με τον πιστωτή, να μην παρατάει την υπόθεσή του. Πολλοί δεν πιστεύουν ότι κάτι μπορεί να φτιάξει ή μπορεί να μην βλέπουν κάποια λύση μπροστά τους για την υπόθεση, όμως ας απευθυνθούν σε ειδικούς που μπορούν να κρίνουν πραγματικά πώς μπορεί να διευθετηθεί μια κατάσταση και πώς μπορεί να βοηθηθεί σε μια δύσκολη στιγμή όπως είναι και ο πληστηριασμός. Αυτό έχω να πω. Όποιος θέλει να συζητήσουμε και την υπόθεσή του, να τη δούμε ξεχωριστά στο σωματείο, καθημερινά 10 με 6, το τηλεφωνικό κέντρο εξυπηρετεί, κρατά τα στοιχεία σας και άμεσα επικοινωνούμε μαζί σας. Καλό είναι να παρακολουθεί κάποιος την υπόθεσή του, να μην την αφήνει στην τύχη του. Για όλα αυτά και ακόμη περισσότερα, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, καλέστε στα τηλέφωνα που βλέπετε στις οθόνες σας ή επισκεφτείτε στα γραφεία μας στην Αθήνα Πολυτεχνείου 12 στον 6ο όροφο ή Κολοκοτρώνη 69 στον Πειραιά πίσω από το Δημοτικό Θέατρο στον 2ο όροφο. Για αυτά και ακόμα περισσότερα, ραντεβού την ερχόμενη εβδομάδα, την ίδια πάντα μέρα και ώρα. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.